Καλησπέρα. Λυπάμαι λίγο, θα κάνουμε και είμαστε για άλλη μια φορά στη μάχη των φύλων, όπου άντρες και γυναίκες προσπαθούν να αποδείξουν ποιος είναι το ανώτερο φύλο. Σημερινοί παίκτες για τις γυναίκες, η κυρία Ράνια Κωνσταντακάτου και η κυρία Λίλα Στενίνη. Άντε κοτσάκι, το κάνω να ανοίξει. Και λέει, ο καλός άντρας είναι ο νεκρός άντρας. Ναι, πολύ ωραία, μπράβο. Και φτάνει. Και για τους άντρες, ο κύριος James White. Far away, right? Και ο Τζάμπα, ναι. Και λέει, η τέλεια γυναίκα έχει τετράγωνο κεφάλι για να κουμπάς την πύρα σου πάνω. Πετυχημένο. Πάρα πολύ ωραία. Στην πρώτη φάση λοιπόν του παιχνιδιού, οι ομάδες κερδίζουν 1 πόντο για κάθε ερώτηση. Αν ο αντίπαλος δώσει ικανοποιητική απάντηση, κερδίζει τον πόντο. Μετά από κλήρωση, ξεκινάμε με τους άντρες. Πάκη. Ας μας εξηγήσουν επιτέλους γιατί δεν μπορούν να φορέσουν ένα αυτοκίνητο του 1,5 μέτρου σε μια θέση διπλάσιου μεγέθους. Έχει ήδη απαντήσει το ανέκδοτο, αλλά θα απαντήσω κι εγώ. Γιατί πάρα πολύ απλά τα τελευταία 1500 χρόνια προσπαθείτε να μας πείσετε ότι αυτό εδώ... Μην δείχνουμε. Είναι 20 πόντοι. Πόντος στις γυναίκες. Γυναίκες. Κατηγορία. Επικοινωνία. Γιατί όλοι οι άντρες απαντούν στις δύσκολες ερωτήσεις με ένα... Τζάμπα. Γιατί όλες οι απορίες σας έρχονται ή την ώρα που βλέπουμε ποδόσφαιρο ή λίγο πριν μας πάρει αυτός ο γλυκός ο ίδιος. Πόντος στους άντρες. Κατηγορία. Μην δείχνουμε και εμείς. Κατηγορία. Επικοινωνία. Γιατί μας ρωτάτε συνέχεια τι σκέφτεσαι? Γιατί, θα πω εγώ. Λοιπόν, γιατί πάρα πολύ απλά εκείνη την ώρα που σας ρωτάμε έχετε ένα ύφος τέτοιας αποβλάκωσης που νομίζουμε ότι έχετε πέσει σε κόμμα. Ναι, λυπάμαι Ράνια μου. Ο πόντος στους άντρες. Θα μιλήσω. Πάλι. Συμβίωση. Ναι. Γιατί ένα θεωρητικά νοήμων θεωρητικά δεν ξέρει ποτέ που είναι οι κάλτσες του. Ιδίως όταν 99% των περιπτώσεων είναι στο ίδιο σημείο. Κάτω στο πάτωμα. Εκεί που τις πέταξε. Εκεί. Πόντος στις γυναίκες. Επικοινωνία. Γιατί ποτέ δεν λέτε αυτό που θέλετε κατευθείαν και προτιμάτε να μας ζαλίζετε το κεφάλι με υπονοούμενα και επενεγμούς? Ναι, βασικά τι σημασία έχει τι λέμε, αφού ποτέ δεν μας ακούτε. Λυπάμαι. Πόντος στους άντρες. Εγώ. Στην κατοίκηση. Πόσο δύσκολο είναι πια να πετύχετε τη λεκάνη της τουαλέτας? Ναι. Εντάξει, δεν είναι δύσκολο, απλώς δεν μας ενδιαφέρει και πολύ γιατί εμείς την καθαρίζουμε. Ναι, James, αυτό δεν θεωρείται μια ικανοποιητική απάντηση. Ο πόντος στη Ράνια. Δεν το ξέρω, δεν θέλω να δω λίγο την μούτρα του πέφτει. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Άμα τον χτυπήσω, πόσους πόντους χάνω? Μηδενίζεστε. Δεν είναι αυτή η κατάσταση. Αυτό είναι το παιχνίδι μας, τι να κάνουμε τώρα. Παρακαλώ. Τι, ποιος? Εγώ. Σας θυμίζω ότι πόντους κερδίζουμε με τις ικανοποιητικές απαντήσεις και όχι με το να προσβάλλουμε την άλλη ομάδα. Ναι, αλλά κύριε Πορσουιασί, Σε παρακαλώ, κάτσε κάτω. εμείς θα το ευχαριστιόμαστε αν το προσβάλλουμε λίγο. Πίσω. Κάτσε, μισό λεπτό. Καταρχήν είναι δύσκολο να κατουράσει ορθίους. Μην είστε τόσο αυστηρές άμα δεν το δοκιμάσετε πρώτα. Ναι. Εγώ είμαι σίγουρη ότι η Ράνια το έχει δοκιμάσει πολλές φορές. Δεν είδα να δυσκολεύεται. Όχι. Ναι, παιδιά, συγγνώμη, αλλά η ερώτηση έχει τελειώσει. Λοιπόν, άντρες, με τι κατηγορία παίζετε? Επικοινωνία. Τουλάχιστον. Λοιπόν, η γκρίνια είναι γενετικά κωδικοποιημένη στο DNA σας. James. Επικοινωνία. Εντάξει. Πόσο δύσκολο είναι να προγραμματίσετε ένα DVD? Πιο δύσκολο από την καφετιέρα. Αυτή δηλαδή γιατί δεν την ακουμπάτε και περιμένετε μόνιμος τον καφέ στο χέρι. Δεν απάντησε στην ερώτηση. Πόντος στο James. Έλα το πόντος. Πάρα πολύ ωραία. Κοινωνική ζωή. Γιατί σας δίνουν τα μάτια με όποια έχει αφήσει λιγάκι το string να φαίνεται λίγο παραπάνω ενώ μπορεί να συνοδεύεται την πιο ωραία γυναίκα στο μαγαζί? Ναι. Γιατί καμία γυναίκα δεν είναι καλύτερη από αυτήν που δεν έχουμε πάρει ακόμα. Πόντος στο Τζάμπα. Τι ρεσπόντο το τζάμπα. Δεν κατάλαβες. Και από πού και πού άντρες παρουσιάζει την εκπομπή. Γιατί η ψυχολόγος εκπομπής που είναι γυναίκα θεωρεί ότι το να κοιτάζεις γύρω σου είναι μια άκρως φυσιολογική συμπεριφορά και για άντρες και για γυναίκες. Και εμείς που το κάνουμε πιο διακριτικά για να μην σας στεναχωρήσουμε, είμαστε ηλίθιες. Φταίμε εμείς που είμαστε ειλικρινείς. Και από πότε η ειλικρίνεια είναι συνώνυμο της αναισθησίας? Εν πάση περιπτώσει, να ηρεμήσουμε λίγο. Παιχνίδι είναι, παιδιά μου, παιχνίδι. Αυτή είναι η απάντηση της παραγωγής και ο πόντος πάει στους άντρες. James.
Γιατί υποκρίνεστε τους οργασμούς? Ποιος σας είπε ότι μας ενδιαφέρει? Γιατί είστε τόσο ανασφαλή όντα που αν μαθαίνατε πόσο σπάνια μας ικανοποιείτε θα πέφτατε σε κατάθλιψη, αγάπη μου. Γι' αυτό. Γιατί δεν μπορείτε να πείτε «Σ' αγαπώ»? Γιατί δεν το εννοούμε. Πόντος στους άντρες. Τι ωραία! Πόντος στους άντρες. Συγγνώμη, η παραγωγή σας θεωρεί πάρα πολύ σωστό που οι άντρες να είναι στα γουρούνια. Θεωρούμε, ως παραγωγή, ότι κανείς δεν πρέπει να λέει πράγματα που δεν νιώθει. Πουλημένε. Γιατί εσείς που φοράτε χαμηλά ντεκολτέ και εκείνα το σουτιέν που όλα έξω και μετά δεν θέλετε να κοιτάμε τα βυζιά σας? Τι θέλουμε, ρε? Ποιος σας είπε ότι δεν θέλουμε να κοιτάμε? Συγγνώμη, η κοινωνία μας αναγκάζει. Και όλα αυτά τα περιοδικά, τα lifestyle που μας βάζουν στη διαδικασία να μείνουμε χωρίς ίχνος λίπους πάνω μας. Ενώ εσάς θεωρούν την μπακούλα σε σεξουαλική μιχέσο. Πόντος στις γυμνές. Ευχαριστώ, το συνεχίσω. Συγκατοίκηση. Πάλι. Ναι. Το θεωρείτε τρομερά δύσκολο να μην ρεύεστε και να μην κλάνετε. Πέρδομαι. Αυτό, όταν είμαστε στο ίδιο δωμάτιο. Εσείς δεν γκρινιάζετε ότι τα κρατάμε όλα μέσα μας? Τι ήταν? Και φτάσαμε στις τελευταίες ερωτήσεις όμως. Στο σημείο αυτό σας θυμίζω ότι μπορείτε να ποντάρετε όσους πόντους θέλετε. James. Εμείς δεν έχουμε κάτι άλλο που να μας ενοχλεί. Λίλα. Εμείς μπορούμε να συνεχίσουμε για μέρες. Πόνους γι' αυτό παίρνουμε. Όχι. Αλλά αφού οι άντρες παραιτήθηκαν από τη σειρά τους, έχετε την τελευταία ερώτηση του παιχνιδιού. Τι ποντάρετε? Τα ρέστα μας. Τι πάει? Αφού κερδίζουμε. Δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις. Λοιπόν, δεχόμαστε. Τι θα τα παντάρεις όλα. Σκάσε το έχω. Επικοινωνία. Λέτε ότι η γκρίνια δεν σας αρέσει. Τότε γιατί δεν κάνετε ένα πραγματάκι που μπορεί να μας κάνει χαρούμενες και μας αναγκάζετε να τα ζητάμε όλα? Smarter than the man in the FBV. That's right.